Καλώς ήρθατε στην Autopark. Εδώ θα αποκτήσετε το νέο σας αυτοκίνητο στην πιο συμφέρουσα τιμή της αγοράς. Για να είστε σίγουροι για την ποιότητα της επιλογής σας, θα κάνετε ένα test and drive. Έτσι, θα οδηγήσετε εσείς το νέο σας αυτοκίνητο στο συνεργείο που εμπιστεύεστε για τεχνικό έλεγχο. Ζητήστε σήμερα ένα test and drive και απολαύστε την υψηλή ποιότητα των υπηρεσιών της Autopark τόσο πριν όσο και μετά την αγορά του αυτοκίνητου.